Αν είναι εύκολο, τα χέρια εγώ τα θέλω σταυρωτά εδώ. Okay. Πόδια, άνοιξε λίγο τα γόνατά σου, εκεί, και τέρμα πίσω, κόλλησέ τα πίσω, πηγούνι ψηλά, δώσε μου λίγο στη μέση ακόμα. Λίγο, μπράβο, αυτό είναι. Φεύγουμε, στρώνουμε, σου χτυπάω τους ώμους, ανοίγεις τα χέρια. Άνοιξε τα, εδώ, κοίτα με. Εκεί. Άστα, χαλαρά. Αυτό είναι, εντάξει. Η καμερούλα θα είναι εδώ. Ωραία. Χαιρετάς, κάνεις ό,τι θέλεις. Φτάνει η ώρα να ανοίξουμε τα λεξίπτωτο. Ξανά σταυρωτά τα χέρια. Και εγώ ανοίγω τα λεξίπτωτο. Αυτό είναι όλο. Σήκω, τέρμα. Για να δω κάτι ρε Μαρία, περίμενα. Για να δω λίγο στην πλάτη σου κάτι εδώ. Εντάξει, είσαι έτοιμος? Πάμε για άλμα? Πάμε. Ωραίος, μπράβο. Οκ. Εδώ είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Εντάξει. Δεν βουτάς τίποτα από εδώ, το καταλαβαίνεις, δεν πιάνεις τίποτα. Το κάθισμα του πιλότου, τον πιλότο δεν ακουμπάς τίποτα. Εντάξει. Είμαστε δεγμένοι, σφιγμένοι με κολλητά πίσω σου. Μόλις είμαστε εδώ, σου λέω αριστερό πόδι πάνω, σηκώνεις το αριστερό σου πόδι και το βάζεις έτσι. Ωραία. Εδώ σου λέω χέρια έξω, βγάζεις τα χέρια και πιάνεις από την έξω πλευρά εδώ και εκεί. Και εκεί. Τέλεια. Δεξί πόδι έξω. Βγάζεις το πόδι και το κουμπάς με τα δάχτυλα να κοιτάνε προς τα δω. Τέλεια. Αριστερό δίπλα και κάθεσαι. Λίγο πιο έξω. Τέλεια. Φαντάσου εδώ θα είναι και το δικό μου πόδι τώρα. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Και από εδώ θα είναι. Από εδώ τίποτα, το πόδι μου θα είναι μέσα. Τώρα, χέρια εξάρτηση. Σταυρωτά όπως είπαμε. Τέλειο. Πηγούνι ψηλά. Είμαστε έτοιμοι. Μπροστά. Πίσω. Στο μπροστά φύγαμε. Και με το που φεύγουμε σου φωνάζω πόδια πίσω, να θυμηθείς να πάρεις τη θέση που είπαμε, έτσι. Όταν είσαι εδώ, εδώ. Ναι, εντάξει, μετά. Τα πόδια. Ναι. When the fire reaches the
Βήμα στα πόδια σου τώρα. Εντάξει. Σήκω. Έχεις. Εντάξει. Ήταν η προσγείωση λίγο καλή. Γαμάτι ήτανε. Κάτσε να δούμε και τους άλλους τώρα. Για πες πως ήταν. Γαμό, Καλό. Σούπερ. Το ευχαριστήθηκες, εντάξει. Ευχαριστήθηκες. Γαμό ήτανε. Μπράβο, μπράβο φίλε, συγχαρητήρια. Πολύ ωραίος.